Γεια σας, είμαι η Κατερίνα Μαλασίδου, μέλος της PokerStars Team Online και παίζω με το ψευδόνυμο Κατερίνα289. Σήμερα κάνω αυτό το βίντεο για τους αναγνώστες του Poker Lobby GR και θα σας μιλήσω λίγο για τα Hyper Turbo Satellites, που είναι το format το οποίο έχω επιλέξει να παίζω. Θα σας δείξω λίγο πώς παίζονται και θα σας πω και κάποιες πληροφορίες πάνω σε αυτά. Όπως βλέπετε έχω ήδη ανοίξει κάποια τραπέζια. Τα συγκεκριμένα τουρνουά είναι 6 max, έχουν δηλαδή 6 παίκτες και δίνουν έπαθλα στους δύο πρώτους. Το έπαθλο είναι και για τους δύο πρώτους το ίδιο. Είναι ένα εισιτήριο σε ένα τουρνουά μεγαλύτερου buy-in. Εδώ, ας πούμε, αυτό το Satellite τροφοδοτεί το Sunday Storm. Το συγκεκριμένο τροφοδοτεί το Hot 22, αυτό το Saturday Eliminator και ούτω καθεξής. Λοιπόν, εδώ το συγκεκριμένο χέρι είναι πολύ καλό. Οπότε θα πάμε all in. Γενικά, εάν αρχίσετε να παίζετε το συγκεκριμένο format, θα δείτε ότι θα παρατηρήσετε γρήγορα ότι κάποια πράγματα είναι standard. Το ποια χέρια δηλαδή, με ποια χέρια πάμε all in από κάθε θέση, με ποια χέρια κάνουμε call. Εδώ, ας πούμε, επειδή είχε κάπως λιγότερες μάρκες από το αρχικό stack, ο Ρίγας 9 ήταν εύκολο call. Τώρα, επειδή υπάρχει κι άλλος ένας μεγάλος κι άλλο ένα μεγάλο stack, συγγνώμη, εδώ θα προτιμήσω να μην κάνω call με το άσο 7 suited. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα τουρνουά ξεκινάνε με 10 big blinds μόνο, το αρχικό μας stack δηλαδή είναι πολύ μικρό, και έχουν 3 λεπτά blinds, εξού και η ονομασία τους Hyper Turbos, είναι πάρα πολύ γρήγορα. Εδώ μπορούμε να δούμε ένα flop, αν και είναι σπάνιο φαινόμενο το να παίζεις flop στα συγκεκριμένα τουρνουά, επειδή είμαστε και δύο. Εδώ μπορούμε να ποντάρουμε. Οπότε, ναι. Εδώ έχουμε ήδη φτάσει στο bubble, γιατί όπως σας είπα παίρνουν έπαθλα μόνο οι δύο πρώτοι και επειδή έχουμε τις λιγότερες μάρκες στο τουρνουά, αναγκαστικά αυτό ήταν all in. Δυστυχώς είχε άσο, ήταν καλό το call. Εδώ βέβαια είναι λίγο διαφορετικά, γιατί ο αντίπαλος μας που ήταν στο big blind είχε περίπου το ίδιο stack με εμάς, οπότε αυτό είναι ένα εύκολο call. Δυστυχώς είχε και αυτός άσο. Αλλά σταθήκαμε τυχεροί. Σας έλεγα λοιπόν ότι επειδή τα συγκεκριμένα τουρνουά είναι πάρα πολύ γρήγορα, δεν κρατάνε σχεδόν ποτέ πάνω από 10 λεπτά. Πράγμα που δίνει πάρα πολύ μεγάλη ευελιξία στο πώς θα οργανώσει ο κάθε παίκτης το ωράριό του, πόση ώρα θα παίξει. Από τη στιγμή που αποφασίσετε να σταματήσετε, δηλαδή να ανοίγετε τραπέζια, μέσα σε ένα 10 λεπτό έχετε τελειώσει.
κάτι το οποίο είναι μια πολυτέλεια που άλλοι παίκτες, ας πούμε, των MTTs δεν την έχουν. Εδώ θα πάμε shove γιατί έχουμε καλό χέρι. Εδώ μπορούμε να κάνουμε call, παρόλο που δεν είχαμε κάποιο κομμάτι του flop, γιατί ο συγκεκριμένος παίκτης δεν έχει πολλές μάρκες. Ουσιαστικά θέλουμε να βοηθήσουμε τον chip leader να τον εξοντώσει, όπως είδατε και έγινε. Εδώ έκανα fold το συγκεκριμένο χέρι γιατί υπήρξε ένα limp από το button, το οποίο δεν ξέρω με τι range το κάνει. Οπότε αν δεν έχετε κάποιο πολύ καλό χέρι, σε τέτοιες περιπτώσεις απλά πάτε πάσο και αποφεύγετε πολύπλοκες καταστάσεις. Πολύ συχνά επίσης θα δείτε οι δύο παίκτες που έχουν τα μεγαλύτερα stacks να κάνουν το λάθος και να πηγαίνουν all in μεταξύ τους με χέρια που δεν έπρεπε. Οπότε κάνοντας fold ορισμένες φορές, πηγαίνοντας πάσο δηλαδή, κερδίζετε το τουρνουά χωρίς καν να χρειαστεί να κερδίσετε κάποιο all-in. Εδώ τα blinds έχουν ανέβει, είμαστε small blind εναντίον big blind, οπότε πρέπει να πιέσουμε λίγο την κατάσταση. Είχε άσο, καλά έκανε και τα είδε. Ήτανε και καλό το all-in μας και καλό το call του αντιπάλου. Εδώ τώρα το συγκεκριμένο χέρι, εάν είναι all-in ή fold, εξαρτάται κατά έναν πολύ μεγάλο βαθμό από το range του αντιπάλου. Δεν μπορούμε να είμαστε πολύ... Εντάξει, ήταν αναμενόμενο το συγκεκριμένο στο range του. Κατά ένα μεγάλο βαθμό, τα συγκεκριμένα παιχνίδια είναι να μαντέψεις με ακρίβεια το range του αντιπάλου σου, όπως εδώ που είδατε. Γιατί ανάλογα με το πόσο πολλά ή πόσο λίγα χέρια ξέρεις ότι ο άλλος θα κάνει all-in ή call, πρέπει να προσαρμοστείς ανάλογα και να παίξεις ανάλογα. Εδώ είμαστε blind εναντίον blind. Ο βάλες 10 είναι ένα στάνταρ χέρι για call. Είχε καλύτερο χέρι pre-flop, αλλά πάλι μας ευνοήσει η τύχη. Εδώ, επειδή έχουμε λιγότερο από ένα blind πίσω, ουσιαστικά κάνουμε call με οτιδήποτε, ακόμα και 2-3 offsuit να έχουμε, πάλι το ίδιο θα είχαμε παίξει. Έτυχε να έχει ρηγάδος, οπότε εντάξει. Ήταν πολύ δύσκολο να νικήσουμε. Πολλές φορές με ρωτάνε ορισμένοι παίκτες τι κάνω με τα tournament money που μαζεύω από τα συγκεκριμένα τουρνουά. Τα tournament money, εδώ είμαστε αρκετά βαθιά, οπότε δεν θα κάνω call με τα οχτάρια. Είναι οριακό νομίζω, πάλι εξαρτάται από το range του. Σας έλεγα λοιπόν για τα tournament money. Τα συγκεκριμένα satellites, όταν τα κερδίσεις, κερδίζεις ένα εισιτήριο για κάποιο άλλο τουρνουά. Εάν θέλετε, μπορείτε να ξεγραφτείτε από το επόμενο τουρνουά πριν αρχίσει και η αξία του εισιτηρίου πιστώνεται στο λογαριασμό σας ως tournament money. Αυτά τα tournament money μπορείτε είτε να τα χρησιμοποιήσετε για να παίξετε κάποιο άλλο sit and go ή MTT τουρνουά, ό,τι θέλετε, ή μπορείτε να τα ανταλλάξετε με πραγματικά χρήματα για το 99% της αξίας τους, περίπου 98% ανάλογα. Οπότε ουσιαστικά λειτουργούν σαν πραγματικά χρήματα. Το αναφέρω γιατί πολλοί με ρωτάνε τι τα κάνουν όλα αυτά τα tournament money που μαζεύω.
Εδώ με βαλέ 9 προτιμώ να πάω πάσο, βαλέ 10 θα πήγαινα all in, είναι στο όριο. Άσο ρίγα είναι εύκολο. Εδώ παρόλο που βλέπουμε ότι υπάρχει αρκετό action πριν από μας, είμαστε πολύ περιορισμένοι στις μάρκες και έχουμε ήδη ποντάρει το Big Blind, οπότε προσωπική μου άποψη είναι ότι κάνουμε call με πάρα πολλά πράγματα. Εντάξει, βέβαια, τα range τους ήταν πολύ δυνατά. Υπάρχουν λοιπόν satellites σε διάφορα buy-ins, από $3 όπως βλέπετε αυτά που παίζω εγώ εδώ πέρα, μέχρι πάνω από $1,000. Υπάρχουν δηλαδή για όλα τα γούστα. Και πέρα από τα satellites που υπάρχουν με χρήματα, υπάρχουν και αυτά στα οποία πληρώνεις την είσοδο με FPPs, τους πόντους δηλαδή που μαζεύεις από το VIP system. Αν έχετε μαζέψει κάποιους πόντους και δεν ξέρετε τι να τους κάνετε, για παράδειγμα, είναι μια καλή επιλογή να παίξετε κάποια από τα satellites. Έχει και με 235 πόντους, που είναι από τα πιο χαμηλά, έχει και με 4.500 πόντους, έχει διάφορα. Εδώ γενικά είναι ένα σημείο που έχουμε φτάσει στο bubble και επειδή έχουμε περίπου ίσα stacks, μπορούμε να πάμε με πάρα πολλά χέρια all in εναντίον του αντιπάλου, απλά επειδή τα blinds είναι χαμηλά, τα χειρότερα χέρια, και δεν ξέρω και τον αντίπαλο βασικά, πώς ακριβώς θα παίξει. Εδώ άσος 4 από τον button, όχι, είναι εύκολο fold. Τα εννιάρια επίσης εύκολο να το παίξουμε. Αυτό τώρα είναι ένα περίεργο race, δεν ξέρω τι σημαίνει, αλλά με 5-8 όπως και να έχει δεν πρόκειται να κάνουμε call. Εδώ έχουμε έναν καλό άσο. Εδώ είμαστε με τις λιγότερες μάρκες. Εδώ κερδίσαμε ένα all in, οπότε θα τους αφήσω να αλληλοσκοτωθούν. Το βαλένια suited θα το παίξω, επειδή επιτίθομαι στο blind του αντιπάλου μου ουσιαστικά. Εντάξει, έτυχε να έχει όσο 9. Εδώ πάλι είναι από τις περιπτώσεις που ό,τι και να έχουμε θα πάμε call. Δυστυχώς δεν πήγε πολύ καλά αυτό, ούτε εδώ τα τεσσάρια. Γενικά, στα συγκεκριμένα παιχνίδια υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες διακυμάνσεις. Το variance δηλαδή είναι τεράστιο. Οπότε αν επιλέξετε να παίξετε το συγκεκριμένο format, να είστε προετοιμασμένοι ψυχολογικά. Υπάρχουν ας πούμε διακυμάνσεις των 20 buy-ins μέσα σε μία μέρα, είτε προς τα πάνω είτε προς τα κάτω, και θεωρείται κάτι το απόλυτα φυσιολογικό. Όπως επίσης μπορεί να συμβεί, εντάξει, λιγότερο συχνά βέβαια, αλλά συμβαίνει, διακυμάνσεις και των 50 και των 100 buy-ins. Γενικά τα edges σε αυτά τα παιχνίδια είναι πολύ μικρά, εξού και οι τεράστιες διακυμάνσεις που έχουν.
για να σας δώσω, ας πούμε, να καταλάβετε, στα μεσαία buy-ins, mid-stakes, το ROI ενός καλού παίκτη είναι από 1 έως 3%, ενώ στα high stakes κυμαίνεται από μισό έως 1%. Δεν έχει καμία σχέση, ας πούμε, με άλλα format που ακούμε ROI πολύ μεγαλύτερα. Εδώ έχουμε ένα πολύ καλό φύλλο και έχουμε και λιγότερες μάρκες, οπότε ήταν ένα εύκολο call. Ορισμένα πράγματα, όπως εδώ, ας πούμε, το συγκεκριμένο φύλλο Ρήγας 7 suited, θα δείτε ότι από ένα σημείο και έπειτα αρχίζουν και γίνονται ψηλοστάνταρ. Θα σας βγαίνουν δηλαδή αυτόματα. Εντάξει, χρειάζεται να μελετήσετε και το παιχνίδι βέβαια εκτός τραπεζιών. Αλλά εκεί που χάνονται ή κερδίζονται τα περισσότερα χρήματα είναι στο bubble. Εδώ αυτό δεν είναι αρκετά καλό όταν είμαστε και οι έξι παίκτες στο παιχνίδι. Under the gun εδώ ο χειρότερος άσος που θα πήγαινε all in είναι άσος 8 offsuit. Εδώ, παρόλο που έχω άσο, έχει αρκετές μάρκες ακόμα και πήγε all in under the gun, οπότε περιμένω να έχει ένα αρκετά δυνατό range. Γι' αυτό και δεν το ρισκάρω. Και το συγκεκριμένο χέρι, υπό κανονικές συνθήκες, αν ήταν τα stacks λίγο πιο ίσα μοιρασμένα, θα πήγαινα all in. Επειδή όμως υπάρχει άλλο ένα μεγάλο stack, προτιμώ να μην το ρισκάρω, γιατί κάποιες φορές ή θα ξυπνήσουν με τεράστια χέρια ή θα κάνουν call με πράγματα που δεν θα έπρεπε. Γενικά οι παίκτες οι οποίοι δεν παίζουν συχνά το συγκεκριμένο format έχουν την τάση να κάνουν call με περισσότερα χέρια από ό,τι θα έπρεπε και να μην πάνε all in, να μην κάνουν shove, δηλαδή με τόσα όσα πρέπει, κάνουν με λιγότερα. Εδώ εντάξει ήταν πάλι ένα standard call, αλλά έτυχε να έχει ντάμες. Εδώ πάλι, επειδή τα stacks είναι μεγάλα και το χέρι μας δεν είναι εξαιρετικό, θα αποφύγω να το ρισκάρω. Εδώ είναι φτηνό να δούμε ένα flop. Όπως βλέπετε, τα flop σπανίζουνε. Εδώ φτάσαμε στο bubble πάλι. Εδώ στο bubble είναι ένα παράδειγμα του γιατί πολλές φορές είναι καλό να παίζεις πρώτος και όχι τελευταίος, όπως συμβαίνει σε γενικές γραμμές στο poker. Εδώ θα κάνουμε call γιατί υπάρχει και το sidepot και έχουμε καλό χέρι. Εδώ δηλαδή, επειδή είμαστε chip leader και ο παίκτης που βρισκόταν πριν στο big blind είχε το δεύτερο μεγαλύτερο stack, μπορούσαμε να του επιτεθούμε κατά κάποιο τρόπο με πάρα πολλά χέρια, ακόμα και με οποιαδήποτε δύο χέρια, επειδή το τρίτο stack, που είναι και το μικρότερο, είχε ήδη κάνει fold. Εδώ δεν νομίζω να έχει ρίγα, οπότε
ένα call μπορούμε να το κάνουμε. Τώρα αρχίζει και επιμένει, οπότε δεν χρειάζεται να ρισκάρω περισσότερο από το stack μου. Γιατί όσο διατηρώ ένα μεγάλο stack, μπορώ εύκολα να επιτίθομαι στον αντίπαλο. Εντάξει, έτυχε πάλι να έχει πολύ καλό χέρι. Άλλο χαρακτηριστικό των Hypers είναι ότι συμβαίνει πάρα πολλές φορές να φτάσεις να έχεις 50 μάρκες και 10 μάρκες και τελικά να κερδίσεις το τουρνουά εφόσον παίξεις σωστά. Εδώ έχουμε flash draw, οπότε θα κάνουμε call και έχουμε ήδη επενδύσει μεγάλο κομμάτι του stack μας. Δεν μας ήρθε, δεν πειράζει. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον το βίντεο. Κάπου εδώ θα το σταματήσω γιατί έχει βγει πάνω από 20 λεπτά και δεν θέλω να είναι τεράστιο. Ελπίζω να σας φάνηκε ενδιαφέρον και θα τα πούμε στα τραπέζια. Γεια σας!